Πώς αγαπάς τις γιόγκερ σου? Πολύ. Τι θα έκανες για αυτές? Το προηγούμενο τι είπα, τα πάντα. Δεν αλλάζει αυτό. Ωραία. Τις αγαπάς περισσότερο και από τη ζωή σου? Πολύ περισσότερο. Έχεις αδυναμίες στις γιόγκερ? Εννοώ, πώς να σου το εξηγήσω τώρα. Στην κάθε μία ξεχωριστά? Όλες το ίδιο είναι. Α, όλες. Τι άλλο? Σκέψου και κάτι. Εγώ. Και μετά κάτι άσχετο. Μην τραβάς. Το μαλλί, Το τραβάω. Για πες. Έπεσε τώρα με τον αέρα. Για πες. Έχω σάλιας μες στα μάξι. Πες. Τι Τι ερώτηση? να πω, που ξέρω. Μόνο εγώ σκέφτομαι. Περίμενε, τι είπα εγώ πριν, αλλά δεν ήθελα. Extra time. Extra. Έχει γενέλθει. Βλέπετε, να της πείτε χρόνια πολλά στο τοίχο. Έχει γενέλθει, γι' αυτό να τη χαιρόμαστε. Να με χαίρεστε. Δώσε φυλάκια σε Τζένεφ, δώσε λίγο φλέξη. Αλλά όχι, γιατί εδώ πέρα είναι το μαγαζί.